Σε πιάσα. Ονομάζομαι Κορίνα Γεωργίδου, είμαι μεσήτρια, δραστηριοποιούμε επαγγελματικά στην περιοχή της Κυψέλης. Το γραφείο μου είναι στην Ποτένος Νέρη. Τώρα με την κρίση υπάρχει μια δυσκολία στο να βρούμε. Όταν ψάχνουμε ένα συγκεκριμένο κλειδί, γιατί έχουν συγκεντρωθεί πάρα πολλά κλειδιά, πάρα πολλά διάθετα. Διάφορα. Όταν ξεκίνησε το μεταναστευτικό, βασικά όταν ξεκίνησε το προσφυγικό ρεύμα, κυρίως από τους Σύριους μετανάστες, όλοι παρακολουθούσαμε στις ειδήσεις, στην τηλεόραση, τις ιστορίες αυτών των ανθρώπων που είχαν κατακλείσει το λιμάνι του Πειραιά. Τα έβλεπα στην τηλεόραση, είχα συγκινηθεί πάρα πολύ. Δεν ήμουν όμως τότε σε θέση να λάβω έναν ενεργό ρόλο. Όμως είναι κάτι που ήθελα πολύ. Ένα βράδυ με παίρνει ένας πελάτης μου τηλέφωνο και με παρακάλεσε να βρω άμεσα ένα διαμέρισμα για δύο οικογένειες προσφύγων που είχαν περίπου στο σύνολο 5 με 6 παιδάκια, οι οποίοι κοιμούνται στον δρόμο έξω από μια εκκλησία στην πλατεία Αττικής. Και μάλιστα συγκεκριμένα ο πελάτης μου είπε ότι η Κορίνα δεν μπορώ να το αντέξω σαν άνθρωπος ότι συμβαίνει αυτό το πράγμα, ότι αυτή η οικογένεια κοιμάται στον δρόμο. Κινητοποιήθηκα αμέσως και βρήκαμε ένα σπίτι στην οδό Αμοργού, το οποίο είναι και μεγάλο, έτσι και στον τρίτο όροφο, και μετά από 1-2 μέρες οι πρώτες οικογένειες μπήκαν μέσα. Πράγματι ήταν η Φατίμα με την οικογένειά της, με τον άντρα της και τα παιδιά της, και ο αδερφός της με την οικογένειά του. Με αρκετά παιδάκια, νέοι άνθρωποι, νέα ζευγάρια. Και ο στόχος μας τις πρώτες μέρες, αφού μπήκαν οι άνθρωποι, είναι να συγκεντρώσουμε τα απαραίτητα, τα βασικά εργαλεία που χρειάζονται για τη διαβίωσή τους. Το σπίτι ήταν εντελώς άδειο, δεν είχε τίποτα, οπότε η πρώτη κίνηση και από τον πελάτη μου τους πήρε ένα κουζινάκι. Εγώ δημοσιοποίησα στο φιλικό μου περιβάλλον ότι υπάρχουν 2 οικογένειες που χρειάζονται βοήθεια και έτσι τους πήραμε το ψυγείο τους και προσπαθήσαμε με οποιοδήποτε τρόπο να συγκεντρώσουμε υλικά για να εξοπλίσουμε το σπίτι. Επίσης, λόγω της δουλειάς μου, σαν μεσήτρια, μπόρεσα και βρήκα κάποια έπιπλα από ένα πελάτη μου και από το σπίτι το οποίο ήταν επιπλωμένο, αλλά δεν ήθελε τα έπιπλα, γιατί πια θα τον νοικιάζαμε κενό, οπότε τον παρακάλεσε να μας παραχωρήσει τα έπιπλα για να τα δώσουμε στους πρόσφυγες. Και έτσι οργανώσαμε και μια μετακόμιση και τους πήγαμε ένα διπλό κρεβάτι, αρκετά ένα γραφείο, τραπέζι, ό,τι πράγματα μας παραχωρήσανε. Θέλω να πω ότι είναι δίπλα μας, απλώς έλεγαν συντονισμό. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να βοηθήσουν ή έχουν πράγματα τα οποία δεν χρειάζονται οι ίδιοι. Οπότε ίσως ένας συντονισμός να βρεις αυτόν που έχει πράγματα και θέλει να τα παραχωρήσει και αυτός που χρειάζεται πράγματα και να συντονίσεις, θα γίνει η αποστολή, η μεταβίβαση. Ο γιος του, ο Χαλούντι, είδε ένα παιδάκι που ήταν αρκετά τρομαγμένο. Αυτό το
κατάλαβα από το βλέμμα που είχε στα μάτια του. Ήταν έτσι φοβισμένο και κάπως νευρικό το παιδάκι. Αλλά νομίζω υπάρχει ένας τρόπος επικοινωνίας με τα μάτια, με το Google Translate. Και αυτό που με ρώτησε ο Αχμάντ είναι γιατί τους βοηθάμε, γιατί τους βοηθάω και γιατί τους βοηθάμε, γιατί τους παρέχουμε το διαμέρισμα. Δεν ξέρω, δεν ήξερα τι να πω, αλλά νομίζω η απάντηση είναι πολύ απλή και του είπα Αχμάντ, σε βοηθάμε γιατί κάποια στιγμή και ο γιος σου θα μεγαλώσει, ο Χαλούντι, το μικρό αυτό παιδάκι και θα βοηθήσει με τη σειρά του κάποιους άλλους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Πιστεύω ότι και εμείς έχουμε ευεργετηθεί από ανθρώπους και σαν οικογένεια. Σίγουρα και οι παππούδες μου, οι γιαγιάδες μου, στον δρόμο τους, σε έναν δρόμο της προσφυγιάς, βρέθηκαν άνθρωποι που τους συμπαραστάθηκαν. Αυτό μου το πέρασαν και σε μένα και πιστεύω αυτός είναι ένας κανόνας στη ζωή, ότι πρέπει να βοηθάς, να ευεργετείσαι, αλλά και να ευεργετείς. Και αυτός ο δρόμος είναι που είναι μακριά από την μυσαλλοδοξία και πέρα από το φόβο. Νομίζω ότι είμαι περήφανη για αυτό που έχω κάνει σαν Ελληνίδα. Δεν θα ήθελα να έχουν περάσει από την Ελλάδα και να έχουν μνήμες ότι τους εκμεταλλεύτηκαν, ότι τους κλέψανε, ότι τους κακομεταχειρίστηκαν. Νομίζω ότι μπορεί να λένε για την Ελλάδα και τους Έλληνες ότι γνωρίσανε καλούς ανθρώπους που τους βοήθησαν. Αυτός ήταν ο σκοπός μας. Εγώ πιστεύω, δεν ξέρω, ίσως αυτό θέλω να πιστεύω, ότι ο πόλεμος θα τελειώσει κάποια στιγμή στη Συρία και οι άνθρωποι αυτοί όλοι θα επιστρέψουν στη χώρα τους και θα είναι μεγάλη χαρά και τιμή για μένα να πάω να επισκεφτώ τις οικογένειες αυτές στη χώρα τους. Όλα θα έχουν τελειώσει όλα. Ναι, στη Συρία. Θα είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό.